Αυτό το βιντεάκι είναι αφιερωμένο στον Τάσο, στο Μαλλιά και στον Αργύρη που όντως έχει κολόκαιρο εδώ στην Ελαφώνησο. Έχει πολλά σύννεφα και πολύ κύμα. Και κοίτα εδώ, έτσι, Αργύρη, Τάσο και Μαλλιά, γαμηθείτε. Λοιπόν, εδώ είναι οι σκηνές μας. Εκεί πέρα έχεζα εγώ. Εκεί μέσα. Και αυτή είναι η παραλία. Και εδώ ψήναμε τα ψάρια μας. Το κόκαλο από το βαγιάτικο. Πού το? Να τα, κόκαλα. Το μέσα όλα. Λοιπόν, μαλάκες, τα λέω. Θα κάνω μια πίπα, ρε. Θα σου πρώτα μου. Το ντουζάκι δείξε. Και ντουζάκι, άλλα Σταύρος, πατέντα. Ντουζάκι solar power. Άντε, γεια, μαλάκες.